καταρχήν το όνομα και το επίθετο σου. Δημήτρης Γιώργος Τένος. Δημήτρη, ένα εντυπωσιακό παιχνίδι σήμερα. Είχε suspense, 3-3. Πώς το ζήσεις? Ένιωσα καλά πρώτα απ' όλα που καταφέρα να σκοράρω δύο γκολ να βοηθήσω την ομάδα μου. Ήταν ένα παιχνίδι με αρκετή ένταση. Τι σας είπε ο προπονητής του ημίχρονου έτσι ώστε να αλλάξετε τα δεδομένα? Να συγκεντρωθούμε, διότι τα πρώτα δύο γκολ ήταν δικά μας ατομικά λάθη. Συγκεντρωθήκαμε, μπορούσαμε να για κάτι παραπάνω. Στόχησες σε ένα πέναλτι, έχασες το άλλο, όμως στη συνέχεια βρήκες την ηρεμία και σκόραρες. Πώς το ζήσες εσύ? Υπάρχουν για αυτά στο ποδόσφαιρο. Κάποτε σκοράρεις, κάποτε δεν τα καταφέρνεις. Γενικά δείξατε έτσι ψυχική δύναμη και ισοφαρίσατε. Τι δείχνει αυτό για την ομάδα σας? Είμαστε μια ομάδα μαχητική. Είμαστε μια μαχητική ομάδα. Οι στόχοι της ομάδας σας στο πρωτάθλημα ποιοι είναι? Όσο καλύτερα μπορούμε να τερματίσουμε μέσα στην πρώην τετράδα. Εσένα τα όνειρά σου για το ποδόσφαιρο μέχρι που φτάνω? Θέλω να καταφέρω να παίξω στην πρώην κατηγορία στην Κύπρο. Και μετά το μεγάλο όνειρο είναι αγωνιστό στην Premier League. Κάποιος παίχτης που έχεις ως πρότυπο? Ο Zlatan Ibrahimovic. Και είδαμε τον πρώτο γκολ, αφιερώσατε το σε ένα συμποσφυριστή σας. Πες μας, ποιος είναι? Είναι ο Νικόλας Χατζηλάμπρου και πάθαινε έναν τραυματισμό στο γόνατο και θα μείνει εκτός για αρκετών καιρών. Γενικά, πού αφιερώνεται αυτή την εμφάνιση, τα γκολ σου που τα αφιερώνεις? Τα αφιερώνω στους τραυματισμένους συμπαίχτες μου και στην Κερίνια. Ωραίος. Για την πρώτη ομάδα της ΠΑΕΚ την παρακολουθείς? Την παρακολουθώ, ναι. Πώς βλέπεις την πορεία μέχρι στιγμής? Είναι αρκετά καλή. Είναι μια ομάδα η ΠΑΕΚ με μικρό μπάτζετ και είναι μια μαχητική ομάδα και δείχνει ότι τα λεφτά δεν είναι όλα. Ευχαριστώ.